Όσιος Μιχαήλ Επίσκοπος Συνάδων, ο ομολογητής. Ο Όσιος Μιχαήλ έζησε στα χρόνια του αυτοκράτορα Λέοντα του Αρμένιου και καταγόταν από πλούσιο και αρχοντική οικογένεια από τα Σύνοδα της Φρυγίας. Σπούδασε με ζήλο τα Ιερά Γράμματα και στη συνέχεια έφτασε στην Κωνσταντινούπολη για να συνεχίσει τις σπουδές του. Εκεί συνδέθηκε με ένα φημισμένο πνευματικό άνθρωπο, τον Θεοφύλακτο, όπου τιμάται στις 8 Μαρτίου, και αποφάσισαν να αφοσιωθούν στην άσκηση της σάρκας και τη μελέτη των Θείων Γραφών. Αποσύρθηκαν σε κάποιο μοναστήρι στον Εύξηνο Πόντο, το οποίο είχε ιδρύσει ο Πατριάρχης Ταράσιος, ο οποίος, φωτιστής από το Άγιο Πνεύμα, τους υποδέχτηκε εγκάρδια και πολύ γρήγορα τους χειροτώνησε πρεσβυτέρους. Στη συνέχεια ο μεν Θεοφύλακτος εξελέγει επίσκοπος Νικομίδιας, ο δε Μιχαήλ επίσκοπος Συνάδων. Από τη θέση του επισκόπου ο Μιχαήλ έλαμψε πνευματικά. Δυναμικός μαχητής της πίστης, δίδασκε καθημερινά το Λόγο του Θεού, κήρυτε, νουθετούσε και βοηθούσε δυναμικά τους πτωχούς, τους πάσχοντες και τους αδυνάτους. Διακρίθηκε επίσης για την προσήλωσή του στα ορθόδοξα δόγματα και την σφοδρή καταπολέμηση των αιρετικών διδασκαλιών. Όταν αυτοκράτορας Λέων ο Αρμένιος κήρυξε διωγμό εναντίον όσων υπερασπίζονταν τις ιερές εικόνες, ο Μιχαήλ με γενναιότητα αντιτάχθηκε στην προκλητική αυτή ενέργεια του αυτοκράτορα. Εξοργισμένος ο Λέων έδωσε εντολή να φυλακιστεί σε ένα φρούριο, το οποίο ονομαζόταν Ευδοκιάς. Ο Όσιος όμως συνέχιζε να διακηρύττει την αλήθεια με αντίτιμο συνεχείς εξορίες, κακουχίες και στερήσεις, για να καταλήξει σε κάποια ανθυγιεινή περιοχή, όπου από τις ταλαιπωρίες παρέδωσε την Αγία Ψυχή του ως καλός στρατιώτης του Ιησού Χριστού. Την κάρα του Αγίου Μιχαήλ αποθυσαυρίζει η Ιερά Μονή Μεγής της Λαύρας στο Άγιον Όρος, που της παραχωρήθηκε με χρυσόβουλο από τους βασιλείς Βασίλειο και Κωνσταντίνο. Η μνήμη του Οσίου Μιχαήλ Επίσκοπου Συνάδων του Ομολογητού τιμάται από την Εκκλησία μας στις 23 Μαΐου. Θεό αναθέμενος την συν-ζωήν εκπαίδος, ποιμήν ανηγόρευσε και ιεράρχης επτός, Χριστού ιερότατε, όθεντον του δεσπότου, χαρακτήρα τιμήσας, θλίψεις εν εξορίες, Μιχαήλ καθυπέστης, και νυν αναπηγάζεις, ημιν ρηθραή